Καλημερούδια. Σήμερα είναι Σάββατο. ...18 Οκτωβρίου του 2025. Βρίσκομαι στην Στουτκάρδη. Και σήμερα θα επιχειρήσω με βάση ένα παλούκι που είχα αγοράσει εδώ και κάτι χρόνια και δεν το είχα αξιοποιήσει, με το κινητό να κάνω ένα βιντεάκι. Πώς τα λένε αυτά, vlog τα λένε, κάπως έτσι τα λένε. Και θα επιχειρήσω να το ανεβάσω στο YouTube. Θα επιχειρήσω, όπως είπα, να το ανεβάσω στο YouTube. Και επειδή με αυτό το παλούκι εδώ που έχω τώρα, που το είχα πάρει και ακριβό, δεν είναι φτηνιάρικο, είναι ακριβό, ελπίζω να τα καταφέρω και να ανεβάσω μετά το βίντεο στο YouTube, το δικό μου το κανάλι, που και αυτό, κοίταξε τώρα, επειδή δεν ξέρω να το ρυθμίζω, το πάω μια εδώ, μια εκεί. Τέλος πάντων, σε κάποια φάση θα το μάθω που θα πάει. Και όπως είπα, στο κανάλι στο YouTube θα προσπαθήσω να τα ανεβάσω αυτό το βίντεο. Εάν όχι, στο Facebook. Τέλος πάντων, εύχομαι καταρχάς να γερσεί σωστά, γιατί πάνω στο παλούκι έχω συνδεδεμένο ένα παλιό κινητό που τη δουλίτσα τους αγενικές γραμμές την κάνει. Όπως είπα, σήμερα είναι Σάββατο, 18 Οκτώβρη του 2025. Μετά από αρκετό καιρό, δηλαδή από τον Αύγουστο μπορώ να πω, που γενικώς δεν ήμουν και πολύ fit για να ασχοληθώ με το οτιδήποτε, τον τελευταίο καιρό βλέπω ότι συνέρχομαι, δόξα σε ο Θεός, να κάνω και το σταυρό μου, έτσι, να κάνω και το σταυρό μου πρωινιάτικα, να μην το ξεχνάμε αυτό, κάθε πρωί. Κάποτε, καλά, παιδιά, αυτά τα παράξενα που κάνει, που γυρίζει η κάμερα δεξιά-αριστερά, είναι γιατί έχει αυτά τα κουμπιά, αυτό το παλούκι εδώ, και δεν τα ξέρω να τα χρησιμοποιώ. Οπότε, συγγνώμη. Λοιπόν, ήθελα να πω ότι, κοιτάξτε τώρα, άστο τώρα, δεν θέλω να γυρίσω την κάμερα, γιατί έχει διαδικασία τώρα, πρέπει να το μάθω αυτό το πράγμα πως πάει. Ήθελα να σας δείξω ότι πρωί-πρωί εδώ, δίπλα στο σπίτι που μένω, είναι ένα πάρκο μεγάλο, είναι το Central Park της Στουτκάρδης. Και αυτή τη στιγμή πετυχαίνω ένα γκρουπ από τύπους, από κόσμο, αγόρια, κορίτσια, που κάνουν jogging. Ο καιρός είναι μουντός, νομίζω το βλέπετε. Όμως εντάξει, η θερμοκρασία είναι κανονική. Φθινοπορεινή. Φθινοπορεινή. Λοιπόν, πού είχα μείνει? Είχα μείνει στο ότι, ναι, πουθενά δεν είχα μείνει, συνεχίζω. Απτόητος. Τώρα κατευθύνομαι από το σπίτι μου που είναι σχετικά δίπλα στο κέντρο, κοντά στο κέντρο, και πάω κατεύθυνση προς το Bad Cannstatt. Το Bad Cannstatt είναι ένα χωριουδάκι
Επίσης κέντρο θεωρείται και αυτό, δεν είναι μακριά. Εγώ είμαι στο μέσο, μεταξύ κέντρου Στουτγκάρδης και αυτού του χωριού. Θα πάμε προς τα εκεί. Σε κάποια φάση θα γυρίσω την κάμερα, το κινητό, την κάμερα του κινητού και θα σας δείχνω τη διαδρομή. Δεν χρειάζεται να μιλάω συνέχεια. Εν τω μεταξύ θα μιλάω, θα λέω κάποια πράγματα. Επειδή όμως μικρόφωνα και τέτοια πράγματα δεν έχω, δεν έχω τέτοιο εξοπλισμό και δεν ξέρω κιόλας άμα θα αποκτήσω ποτέ, αλλά βλέπουμε. Παρ' όλα αυτά θα γυρίσω την κάμερα, θα δείχνω τη διαδρομή, θα μιλάω. Τώρα ό,τι βλέπετε, βλέπετε. Ό,τι ακούτε, ακούτε. Αν ακούγομαι καθόλου. Εάν όχι, θα νομίζουν εδώ πέρα ότι παραμιλάω. Τέλος πάντων, η κάμερα θα είναι στο χέρι μου, το κινητό θα είναι στο χέρι μου, οπότε δεν θα νομίζουν ότι παραμιλάω. Απλώς η κάμερα θα είναι γυρισμένη από την άλλη πλευρά για να βλέπετε λίγο, να θα σας δείξω τώρα και θα το γυρίσω αμέσως, να δείτε τη διαδρομή του πάρκου, το Central Park που λέμε, εδώ της Στουτγκάρδης, και θα πάμε κατεύθυνση προς το Bad Cannstatt. Είναι ένα χωριουδάκι. Όταν πρωτοήρθα στη Γερμανία πριν από 33 χρόνια στη Στουτγκάρδη, γιατί η Γερμανία εγώ την ξέρω από μικρό παιδί, γιατί έχω γεννηθεί κιόλας εδώ πέρα, αλλά έχω έρθει και με τους γονείς μου όταν ήμουν πιτσιρικάς, αλλά 33 χρόνια ζω μόνιμα στην περιοχή της Στουτγκάρδης. Θα σας δείξω τη διαδρομή λοιπόν. Το Bad Cannstatt ήθελα να πω όταν πρωτοήρθα, γιατί δεν ξέρω αν ισχύει και σήμερα αυτό, γιατί τώρα Έλληνες είναι παντού και υπάρχουν πολλά χωριά που έχει μαζεμένους Έλληνες. Τότε όμως γνώριζα ότι το Bad Cannstatt, αυτό το χωριό που θα πάμε τώρα δηλαδή, ήταν το κέντρο. Πώς λένε στην Νέα Υόρκη, δεν λένε για την Αστόρια. Δεν ξέρω αν ισχύει ακόμα μέχρι και σήμερα, αλλά παλιά αυτό θυμάμαι, λεγότανε η Αστόρια, που είναι μαζεμένοι όλοι οι Έλληνες εκεί και τα λοιπά και τα λοιπά. Κάπως έτσι νομίζω ήταν και πάνω από 30 χρόνια εδώ η περιοχή της Στουτγκάρδης με τον Bad Cannstatt. Ήταν ελληνάδικα που έχει και τώρα, τα ίδια είναι, απλά έχουν αλλάξει τοποθεσίες κατά καιρούς, μετακομίζουν από εδώ από εκεί. Σε αυτό το χωριό θα πάμε λοιπόν. Λοιπόν, τώρα να γυρίσω λίγο την κάμερα, έτσι να σας δείχνω και λίγο τα τοπία. Τη φάτσα μου την ξέρετε. Αυτός είμαι εγώ, ο Ματθαίος ο Μπελόκας, από την Καστοριά. Έχω μεγαλώσει την Καστοριά. Και ζω μόνιμα εδώ και 33 χρόνια στη Στουτγκάρδη της Γερμανίας. Μάλιστα. Ήρθαν εδώ. Και δόξα ο Θεός. Αυτό να λέμε. Λοιπόν, γυρίζω την κάμερα. Τι γίνεται εδώ τώρα? Παιδιά, δεν ξέρω τι σκατά γίνεται. Πρέπει να το μάθω αυτό το πράγμα. Θέλω να γυρίσω την κάμερα του κινητού για να δίνω τα τοπία, αλλά η κάμερα δεν γερνάει. Κανονικά εντωμεταξύ πρέπει να... Κανονικά εντωμεταξύ πρέπει να γερνάει και από το παλούκι, γιατί έχει κάτι κουμπιά εδώ που δεν ξέρω πώς είναι. Λοιπόν, παρόλα αυτά θα τη γυρίσω κάπως αλλιώς, γιατί αλλιώς δεν βρίσκω άκρη τώρα. Λοιπόν, θα τη γυρίσω έτσι. Ελπίζω να βλέπετε. Αυτό είναι, αγοράζεις κάποια πράγματα που είναι και λίγο ακριβά, γιατί αυτό στήχησε και κάποια χρήματα, δεν ήταν από τα φτηνιάρικα.
Και είχε πάνω κουμπάκια, όπως συνήθως συμβαίνει με όλα τα γκατζεδάκια αυτά τα... Τέλος πάντων, και αν δεν έχω πετάξει γκατζεδάκια και τα διάφορα κατά καιρούς, γιατί τα αγόρασα και δεν ήξερα να τα χρησιμοποιήσω. Τέλος πάντων, ό,τι μπορούμε κάνουμε. Πάντως ξερόλας δεν το παίζω. Όταν δεν κατέχω, δεν κατέχω. Το λέω και το υπερηφανεύομαι. Αν είναι κάποιος σε θέση να μου διδάξει, να μου μάθει κάποια πράγματα, καλώς. Εάν όχι, από μόνος μου. Λοιπόν, τώρα εδώ μπροστά, όπως περπατάω, βλέπω κάτι πάγκους εδώ. Εν τω μεταξύ, πριν από λίγο καιρό, πριν από λίγες μέρες, εδώ πέρα είχαν το πανηγύρι τους αυτοί. Είναι όπως έχουν στο Μόναχο το Oktoberfest εκεί, πώς το λένε, που το πανηγύρι, κλασικά ελληνικά. Έτσι έχει και εδώ στο Στουτγκάρδη κάτι παρόμοιο, σε πολύ μικρότερο τέλος πάντων. Που δεν ξέρω κιόλας, εγώ δεν μπορώ να είμαι σε θέση να πω αν είναι πολύ μικρότερο, γιατί δεν έχω δει ποτέ το Μονάχο. Τώρα αυτά που δείχνει η τηλεόραση, ό,τι ξέρετε κι εσείς, ξέρω κι εγώ. Αλλά και αυτό εδώ πέρα το πανηγύρι της Στουτγκάρδης, για τα δικά μας τα μάτια που μεγαλώσαμε με τα πανηγύρια της Ελλάδος, είναι μεγάλο, αρκετά μεγάλο. Αλλά ούτε φανατικός είμαι, ούτε έχω πάει. Λοιπόν, τώρα έχω πάει πολλές φορές. Τώρα εδώ πέρα βλέπω έχουν κάτι παγκάκια, έχουν τώρα τι σκατά έχουν, δεν ξέρω τι είναι αυτά. Δεν ξέρω τι έχουν. Εδώ μπροστά είναι ένα μουσείο φυσικής ιστορίας, νομίζω είναι, αν δεν κάνω λάθος. Το τι ακριβώς εκθέματα έχουν δεν γνωρίζω να σας πω, γιατί δεν έχω μπει μέσα, πολύ απλά. Και είναι δίπλα στο σπίτι μου. Τώρα μπορεί να έχω μπει μια φορά, τα πολύ παλιά χρόνια, αλλά δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι ακριβώς τι ρόλο βαράει. Τώρα εύχομαι μονάχα να μην έχουν κλείσει τους δρόμους εδώ πέρα, γιατί επικρατεί μια κατάσταση πολύ παράξενη τα τελευταία χρόνια εδώ στο Στουτγκάρδη. Δηλαδή με τους δρόμους που είναι για τα οχήματα, που δεν βγάζεις άκρη. Εδώ τώρα γυρίζω λίγο την κάμερα να δείτε ότι μπορείτε να δείτε αυτό το μουσείο εδώ, φυσικής ιστορίας. Ό,τι μπορείτε να δείτε. Τις καλοσιές βλέπω, τουαλέτες βλέπω εδώ. Δεν ξέρω τι ακριβώς γίνεται. Τώρα μπροστά όμως, τώρα θα σας κάνω μια πανοραμική θέα. Μια και δεν έχω drone. Ναι, ακόμα και drone να πάρω. Εδώ πέρα, αν μπορείτε να δείτε, υπάρχει μια θέα. Εντάξει, τώρα δεν ξέρω κατά πόσο τι μπορείτε να δείτε εσείς, που φαίνεται αυτό το χωριό που θέλω να πάω. Αν μπορείτε να δείτε, καλώς. Εγώ τώρα λίγο ψάχνω εδώ, γιατί βλέπω εδώ πέρα ότι έχουν κάνει κάτι πανηγύρι, δεν ξέρω, και δεν θέλω να ρωτήσω. Δεν έχω πολύ διάθεση να ρωτάω και να κάνω. Θέλω να παραπιώ ένα καφεδάκι. Στο μέλλον, εάν μου κάνει διάθεση και συνεχίσω να κάνω έτσι βιντεάκια, μπορώ να ρωτάω και τον κόσμο έτσι. Εδώ πέρα το μεταξύ πρωί βλέπω μια φαγιά μεσημεριανά. Για το μεσημέρι προετοιμάζονται από τώρα. Δεν ξέρω τι είναι.
Παιδιά, και δεν θέλω να ρωτήσω τώρα, πραγματικά δεν έχω διάθεση. Θα μπορούσα κάλλιστα να ρωτήσω εδώ να μου πούνε τι ακριβώς γίνεται. Και επειδή είμαι σίγουρος και ότι οι άνθρωποι δουλεύουν και θέλουν την ησυχία τους, θα μου απαντήσουν, θα είναι σίγουρα ευγενικοί, το ξέρω αυτό. Αλλά δεν χρειάζεται να... Δεν χρειάζεται. Άφησε τους ανθρώπους στην ησυχία τους. Αυτά. Τώρα δεν ξέρω αν βλέπετε το τρενάκι που περνάει από εδώ. Περνάει ένα τρένο από εδώ πέρα. Εν τω μεταξύ εγώ είμαι σε φάση που δεν ξέρω τώρα πώς θα βγάλω άκρη για να βγω στον δρόμο που θα με οδηγήσει στο χωριό. Γιατί όπως είπα έχουν κλείσει τους δρόμους εδώ, τα σοκάκια εδώ πέρα του πάρκου. Τέλος πάντων θα βγάλω μια άκρη και θα φτάσουμε στο χωριό. Όπως είπα σήμερα, το βίντεο αυτό είναι τελείως δοκιμαστικά, γιατί θέλω να κάνω μια προσπάθεια να ανεβάσω κάτι στο YouTube, το κανάλι μου, που το έχω εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Δεν ξέρω αυτό το πράγμα πώς, και ούτε θυμάμαι καν πώς το άνοιξα αυτό το κανάλι. Δεν έχω ιδέα. Ξέρω όμως ότι υπάρχει. Οπότε ας ανεβάσω κάποιο βίντεο. Υπάρχουν κάποια βιντεάκια εκεί μέσα, νομίζω, με φαγητά που φτιάχνω. Τα φτιάχνω εγώ στο σπίτι. Δεν εργάζομαι σαν μάγκερας, γιατί είμαι άνεργος. Δεν δουλεύω κάπου. Και ούτε με ενδιαφέρει να δουλέψω σαν μάγκερας πουθενά, γιατί εγώ δεν είμαι άνθρωπος για την κουζίνα. Όταν πρωτοήρθα τα πρώτα χρόνια στη Γερμανία, που δουλεύαμε όλοι δηλαδή και τώρα ακόμα δουλεύει ο κόσμος, σε ελληνικές ταβέρνες και τέτοια, έχω δουλέψει κατά καιρούς. Εντάξει, την εμπειρία την έχω, τη γνωρίζω. Όσοι την κάνουν τη δουλειά αυτή καλά κάνουν και αντέχουν. Εγώ είμαι σε μια ηλικία τώρα πολύ